Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω δύο αγαπημένες μηνογραφιές που δεν πιστεύω καν ότι τις έκανα εγώ. Αρχίζουμε την πρώτη. Πολλοί μπορεί να ξέρετε το Jujutsu Kaisen, είναι ένα από τα πιο δημοφιλή άνιμε. Και εδώ πέρα έχω κάνει εδώ τον Gojo. Απλά καθόμουν ένα απόγευμα και έβλεπα ένα βιντεάκι και λέω, και βλέπω έναν τυπά που ζωγραφίζει άνιμε και λέω, ας ζωγραφίσω και εγώ κάνα άνιμε. Και πάω γκουγκλάρω εδώ στον υπολογιστή μου τον Gojo και βλέπω μια ωραία εικόνα. Και τη ζωγραφίζω και βγαίνει αυτό. Ναι, δεν το περίμενα να βγει κάπως έτσι. Συνεχίζω μετά. Που είναι Naruto. Naruto το αγαπημένο μου άνιμε. Αυτός είναι ο Rock Lee από τον Naruto. Απλά διάβαζα μάγκα και ήθελα να ζωγραφίσω κάποιο μάγκα ήρωα. Και είπα δεν ζωγραφίζω και το Rock Lee γιατί είναι ο αγαπημένος ενός φίλου μου. Οπότε είπα να το ζωγραφίσω και να το δείξω. Και βγήκε πολύ ωραία και αυτό επίσης. Αυτές οι δύο ζωγραφίες μου αρέσουν πάρα πολύ. Και με αυτές μου αρέσει και μια άλλη άσχετο τώρα. Μου αρέσει και αυτό εδώ πέρα, πείτε. Είναι ωραίο, πιστεύω ωραίο είναι. Όλοι like και subscribe για να κάνω και άλλα τέτοια βιντεάκια.